Καλησπέρα. Λίγα λόγια για το βιβλίο μου «Η Πύλη και το νησί» που μόλις κυκλοφόρησε. «Η Πύλη και το νησί» λοιπόν είναι ένα βιβλίο βασισμένο σε αληθινή ιστορία, εμπνευσμένο βασικά, γιατί είναι προφανώς μυθιστόρημα και έχει μαγεία και τέρατα και ένα σωρό πράγματα. Παρ' όλα αυτά υπάρχει όντως μια ιστορία πίσω από αυτό. Μεγαλώνοντας λοιπόν στις Πέρσες πριν περίπου 20 χρόνια, εγώ και οι 3 φίλοι ήμασταν τότε παρέα, 4 άτομα στον όλο και όλα που βρισκόμασταν σε καθημερινή βάση. Τους χειμώνες στο νησί γενικά δεν είχαμε πολλά πράγματα να κάνουμε. Παίζαμε επί τραπέζι RPG, διαβάζαμε βιβλία, βλέπαμε ταινίες και παίζαμε μπιλιάρδο και περπατάγαμε όλη μέρα. Αυτό ήταν. Οπότε τα βράδια περπατούσαμε στο άδειο ουσιαστικά νησί και μιλήσαμε για όλα αυτά. Τα θέματα της φαντασίας, για τη μαγεία, κυρίως για τη μαγεία και ότι θα κάναμε άμα είχαμε μαγεία. Και σε όλο αυτό το περπάτημα προσπαθούσαμε που μιλάγαμε και για αστικούς θρύλους και για ιστορίες και για μύθους και για φήμες. Προσπαθούσαμε να δημιουργήσουμε αυτό το συναίσθημα φόβου και της ίντριγκας, ας πούμε. Και αποφασίσαμε μια μέρα να κάνουμε τον γύρο του νησιού που μέχρι τότε το είχαμε κάνει μόνο με μηχανάκι και εγώ με τα πόδια. Οπότε αποφασίζουμε να πάμε τον γύρο του νησιού με τα πόδια, όπου είναι κάνα 6ωρο-7ωρο σε κανονικό περπάτημα, γιατί είναι 27 χιλιόμετρα. Και μάλιστα αποφασίσαμε να το κάνουμε βράδυ για να φτάσουμε πρωί. Δηλαδή να ξεκινήσουμε το 12 μεσάνυχτα για να φτάσουμε το πρωί. Και έτσι και έγινε. Μόνο που σε αυτή τη διαδρομή έτυχαν απίστευτα ευτράπελα. Πράγματα τα οποία είναι και τραγικά και κωμικά και πάρα πολύ περίεργα. Οπότε από αυτή την ιστορία στην ουσία προέκυψε αυτή η διασκευή. Και σας προσκαλώ να το διαβάσετε. Αν είστε, λέει νεανικό μυθιστόρημα, αλλά δεν είναι μόνο για νεανικό κοινό. Αν είστε fans του Stranger Things ή το Goonies ή το It του Stephen King ή τέλος πάντων να σας αρέσει αυτή η νοσταλγία των 90s, αρχές 2000 εκεί πέρα, νομίζω ότι θα το βρείτε πάρα πολύ ενδιαφέρον. Οπότε ρίξτε μια ματιά και ελπίζω να σας αρέσει. Να είστε καλά.